συγκεκριμένη ιστορία έχει να κάνει με επαφές. Κάποιες από αυτές είναι καρμικές, κάποιες είναι κάλπικες και ψεύτικες. Κάποιες έχουν τη δύναμη να σε σύρουν στα τάρταρ και άλλες να σε εξυψώσουν στα ουράνια. Εσείς θα αποφασίσετε ποιες είναι οι πιο τρομακτικές, ακούγοντας όλα τα παρακάτω. Σαν άνθρωπος, γενικά είμαι πολύ κοινωνικός. Μου αρέσει να συναναστρέφομαι με διάφορα άτομα, να τα γνωρίζω, να τα μαθαίνω και να μοιράζομαι μαζί τους εμπειρίες. Μέχρι και πριν από λίγα χρόνια μπορώ να πω ότι είχα μια έντονη ζωή. Ταξίδευα, έβγαινα, μου άρεσε να ζω ωραίες και έντονες καταστάσεις. Μου άρεσε, ξέρεις, να ρουφάω τη ζωή. Το 2019 ο δρόμος μου οδήγησε να ζω σε μια μεγάλη πόλη του εξωτερικού. Ήμουν ενθουσιασμένος με αυτή την αλλαγή στη ζωή μου. Δεν ήταν εύκολα στην αρχή, αλλά προσαρμόστηκα σχετικά γρήγορα. Ξεκίνησα να εξερευνώ την πόλη, να κάνω networking, να μαθαίνω τη γλώσσα και γενικά προσπάθησα να έρθω σε επαφή με πολύ κόσμο και μερικές γνωριμίες από αυτές τις κρατάω μέχρι και σήμερα. Και ξαφνικά έσκασε ο κορονοϊός, τη χειρότερη στιγμή. Πάνω που είχα αρχίσει να δραστηριοποιούμε, ήρθε η πλήρης απομόνωση. Στην αρχή δεν είχα θέμα, αλλά όπως εξελίχθηκα τα πράγματα, μου στοίχησε πολύ. Κάπου στα μέσα της πρώτης καραντίνας, μου ανακοινώθηκε ότι θα έκαναν μείωση προσωπικού στην εταιρεία που δούλευα. Και με πήρε και μένα η μπάλα. Μέσα σε όλο αυτό το χαμό, έπρεπε να μετακομίσω πίσω Ελλάδα και πιστέψτε με, ήταν πάρα πολύ δύσκολη και αρχωτική η όλη διαδικασία. Τελικά τα κατάφερα και γύρισα Ελλάδα, αλλά λίγους μήνες μετά διαγνώστηκα με ένα πολύ σοβαρό θέμα υγείας. Τα πράγματα θα ήταν πολύ πιο απλά, αλλά ο COVID και η διαχείρισή του από το ελληνικό κράτος τα έκαναν όλα δύσκολα. Ευτυχώς, παρόλες τις δυσκολίες, την ελλειπή ιατρική περίθαλψη, τις αναβολές σε χειρουργία κτλ, μπόρεσα να τα καταφέρω. Όλο αυτό το πέρασα σχεδόν μόνος μου, χωρίς επαφές με φίλους, καθώς οποιαδήποτε συνάντηση ή επαφή απαγορευόταν. Και βασικά στη συγκεκριμένη φάση ανήκα και στα ευπαθή άτομα, οπότε πρόσεχα, γιατί αν κολούσα COVID, πολύ πιθανό να μην την έβγαζα καθαρή. Αναγκαστικά απομονώθηκα, από όλους και από όλα, χωρίς καμία έπαφη. Κόντευα να τρελαθώ πραγματικά, οπότε σκέφτηκα πως έπρεπε κάτι να κάνω. Έτσι ξεκίνησα να μπαίνω στο ίντερνετ και να χρησιμοποιώ πάρα πολύ τα social media. Να σας πω την αλήθεια, στην αρχή με βοήθησαν πάρα πολύ. Ερχόμουν σε επικοινωνία με ένα σωρό κόσμο και ήταν ένα καλό escape τότε από την πραγματικότητα που ζούσα. Ήρθα σε επαφή με ανθρώπους όλων των ειδών. Μερικοί ήταν ενδιαφέροντες και πολύ γαμάτοι τύποι, άλλοι αδιάφοροι, άλλοι τρελοί, άλλοι ψυχάκιδες, μερικοί βαρετοί, αλλά με ορισμένες επαφές ταιριάξαμε και δέθηκα πολύ μαζί τους. Οκ, μπορεί να ήταν επαφές πίσω από μια οθόνη, αλλά ορισμένες ήταν αληθινές. Άλλες δυστυχώς δεν ήταν τόσο. Το να μπω στον κόσμο των social media έκρυβε πολλές παγίδες και κινδύνους και μπορώ να πω ότι ήμουν λίγο απροετοίμαστος, καθώς διαπίστωνα ότι γενικά επικρατεί πολύ fake και ο καθένας μπορεί να είναι όποιος θέλει. Μια συγκεκριμένη επαφή μπορώ να πω ότι με γάμισε. Δέθηκα μαζί της. Στη φάση που ήμουν δεν ήταν και δύσκολο. Κάτι η απομόνωση, κάτι το ότι ήθελα την προσοχή από κάποιον, με έκανα να φοράω, ξέρετε, αυτό που λένε ροζ γυαλιά, να τα ωρεοποιώ όλα και να μην δίνω βάση σε red flags. Η κοπελιά αυτή δυστυχώς ήταν άκρος χειριστική. Μπορεί να μου έδινε 1, αλλά μου έπαιρνε 10. Έχανα τον εαυτό μου και ξέρετε, κάθε φορά προσπαθούσα να αποδείξω πως δεν είμαι έτσι όπως με είχε στο μυαλό της. Είχε λάθος εικόνα για μένα. Τη μια μέρα μπορεί να ήταν καλή μαζί μου, να κάναμε τους πιο ωραίους διαλόγους, να φτιάχναμε μαζί τις πιο όμορφες ιστορίες, να μιλάγαμε στο τηλέφωνο με τις ώρες. Αλλά την επόμενη μέρα τα έπαιρνε όλα πίσω, με πολύ άσχημο τρόπο. Η συμπεριφορά της βασικά ναρκισσιστική και εγώ μπλεγμένος στα δίχτυα της, σχεδόν εξαλτημένος από την επικοινωνία μας.
Υπό άλλες συνθήκες δεν θα είχα ασχοληθεί με ένα τέτοιο άτομο και δεν θα είχα μπει στη διαδικασία να γνωρίσω κάποιον μέσα από τα social. Δεν είχα μάθει έτσι. Και πιστέψτε με, έχω γενικά πολλές εμπειρίες και μπορώ να καταλάβω εύκολα τους ανθρώπους, ειδικά τέτα-τέτ. Αλλά όπως είπα, ήμουν επιρρεπής, ένεκα των συνθήκων που βίωνα τη συγκεκριμένη περίοδο. Η επαφή αυτή όσο πέρναγε ο καιρός, το μόνο που μου προκαλούσε ήταν ένα πλάκωμα στο στήθος και ένα κόμπο στο στομάχι. Και το τελειωτικό χτύπημα μου το έδωσε όταν μου υποσχέθηκε ότι θα βρισκόμασταν από κοντά. Πράγμα που δεν έγινε τελικά. Γιατί μετά από τόσο καιρό που μιλάγαμε, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι για αυτήν δεν ήμουν αρκετός, ότι ήμουν ανώριμος και μάλιστα με αποκάλεσε και σκουπίδι. Κι έτσι έφυγε σαν ψέμα, όπως είχε έρθει, σαν ψέμα. Και ρε φίλε, μόλις άκουσα τα λόγια αυτά, τα ξέρεις σαν αφύπνιση για μένα. Ένα γερό χαστούκι, για να ξυπνήσω και να θυμηθώ ποιος είμαι. Ο γαμάτος τυπάς που δεν θα ασχολιόταν καν με ένα τέτοιο άτομο, αν οι συνθήκες ήταν διαφορετικές. Δεν γαμιέται στη τελική, είπα, εμπειρίες είναι κι αυτές. Πόνεσα, αλλά ήταν ένα καλό μάθημα. Οι μέρες πέρναγαν, εγώ ήμουν ευτυχώς καλά στην υγεία μου. Ο κορονοϊός υποτίθεται είχε φύγει. Ψυχολογικά, οκ, ξέρεις, προσπαθούσα να μαζέψω τα κομμάτια μου. Ιούλιος του 2022. Κάθομαι στο μπαλκόνι βράδυ και κάνω το τσιγάρο μου. Ναι, δεν το έκοψα. Το μυαλό μου άρχισε να ταξιδεύει και πήγε πίσω στην επαφή που με είχε τσακίσει. Και θύμωσα με τον εαυτό μου που σπατάλησα τόσο καιρό μαζί της, ενώ δεν άξιζε τον κόπο. Και θύμωσα ακόμα περισσότερο που την έφερα απόψε στο μυαλό μου και με έκανε να μελαγχολήσω. Από τη μελαγχολία μου με έβγαλε ένα τηλεφώνημα από μια επαφή τόσο μα τόσο γαμάτη. Αγορίνα, τι κάνεις, που σε βρίσκω? Ρε Σοφία, που χάθηκες ρε? Πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε? Με ξέρεις, γάμισέ τα, από εδώ και από εκεί. Αλλά δεν σε ξέχασα, σε είχα στο μυαλό μου. Πες μου τα νέα σου, πες τα μου όλα. Και της τα είπα. Εντάξει, μου λέει, έγινες κατά για ένα ξεκόλα το μυαλό σου. Δεν είναι έτσι ο Δημήτρης που ξέρω, αλλά σε δικαιολογώ με όλα αυτά που πέρασες. Λοιπόν, τώρα θα σε φτιάξω. Θα σε ανεβάσω με αυτό που θα σου πω. Έχω κανονίσει αρχές Σεπτέμβρη διακοπές. Θα οργώσουμε το Αιγαίο με καταμαράν. Θα είμαστε 4 άτομα, σχεδόν τζάμπα. Το παιδί που το έχει είναι φιλαράκι απ' τα καλά. Δεν σε ρωτάω, σε έχω υπολογίσει ήδη ότι θα έρθεις. Και τα άλλα τα παιδιά θα τα γνωρίσεις. Είναι τυπάκια ωραία. Πώς σου φαίνεται? Ρε Σοφία, γαμώτος. Εννοείται μέσα. Δεν φαντάζεσαι πόσο χαρούμενο με έχεις κάνει. Είναι ότι χρειάζομαι. Λες και το ήξερες. Το ήξερα, μου είπε. Αφού ξέρεις ότι σε νιώθω. Κι ας είμαστε μακριά. Εσύ φτιάξε διάθεση. Δεν θέλω να δω κανένα Δημήτρη κλαψώ. Ναι ρε, μην αγχώνεσαι. Καλά θα είναι. Το καλό που σου θέλω. Λοιπόν, σε κλείνω αγορίνα μου. Ξαναμιλάμε να σου πω λεπτομέρειες. Φιλιά. Κλείσαμε το τηλέφωνο και στο πρόσωπό μου ήταν ακόμα καρφωμένο ένα πλατή χαμόγελο. Άρε Σοφία, σε ευχαριστώ, είπα από μέσα μου. Τη Σοφία τη γνώρισα σε μια συναυλία πολλά χρόνια πριν ξεσπάσει όλος αυτός ο κικαιώνας από τα ατυχή γεγονότα που συνέβησαν στη ζωή μου. Ήταν το 2018 στη συναυλία του Nick Cave στο Λυκαβητό. Πρώτα απ' όλα, επική η συναυλία. Ο άνθρωπος δεν υπάρχει. Προσπαθούσα να φτάσω, θυμάμαι, όσο πιο κοντά μπροστά στη σκηνή. Έπαιζε εκείνη τη στιγμή το αγαπημένο μου τραγούδι, το Do You Love Me. Και εκεί που ήμουν ωραίος και κουνούσα το κεφάλι με τα μακριά μαλλιά μου να ανεμίζουν πέρα δόθα, ένιωσα σε κάποια φάση να γίνομαι μουσκεμα. Κάποιου του είχε χυθεί η μπύρα πάνω στο κεφάλι μου. Γυρίζω και βλέπω μια τύπισσα στα αρχίδια της τελείως. Ήμουν έτοιμος να τη βρίσω. Την ψιλοέβρισα βασικά. Και αυτή το μόνο που μου είπε ήταν «Μη χαλιέσαι, μαλακίες συμβαίνουν. Απόλαυσε τον Νικ και η μπύρα στα μαλλιά κάνει καλό να ξέρεις». Ναι, εκεί ήταν που την έβρισα άσχημα
και πήγα παραπέρα. Τέλειωσε η συναυλία και έψαχνα ταξί να γυρίσω σπίτι. Πού να βρω όμως εκείνη την ώρα? Από το πουθενά σκάει μια μηχανή μπροστά μου. Βγάζει το κράνος και είναι η τύπισσα που με είχε κάνει χάλια με την πύρα της. «Ψάχνεις για ταξί? Σιγά μην βρεις. Ανέβα, θα σε πάω εγώ. Πες μου που μένεις». «Δεν χρειάζεται», της είπα. «Ρε μην είσαι μαλάκας, ανέβα σου λέω». «Οκ, ανέβηκα. Αμπελόκηπος», της είπα. «Καλά», μου είπε. «Πάμε να πιούμε ένα ποτό πρώτα. Ξέρω ένα ωραίο μαγαζάκι κοντά στην Πανόρμου. Έτσι για συγγνώμη για το λούσιμο που σου έκανα». «Αν και καλό σου έκανε», είπε γελώντας. «Αλλά εντάξει». Με τη Σοφία εκείνο το βράδυ πέρασα απίστευτα. Τι καταπληκτικό άνθρωπο είχα γνωρίσει. Καθόμουν και σκεφτόμουν πως έτσι αναπάντεχα μπορούν να έρθουν στο δρόμο σου οι πιο γαμάτοι άνθρωποι. Έκτοτε με τη Σοφία γίναμε αχώριστοι φίλοι. Συναυλίες, διακοπές, ταξίδια, πάντα μαζί. Υπήρχαν διαστήματα που η Σοφία εξαφανιζόταν. Την έλεγα χαϊδευτικά αέρα και καλά ότι δεν πιάνεται. Αλλά δεν χανόμασταν. Εμφανιζόταν στο άκυρο και πάντα με μια φοβερή πρόταση, σαν αυτή που μου είχε κάνει τούτο το βράδυ. Διακοπές στο Αιγαίο με καταμαράν και ήταν ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν. Δεν σκεφτόμουν τίποτα άλλο και περίμενα να περάσουν οι μέρες. Οι σκέψεις αυτές για το ταξίδι και για το πόσο όμορφα θα πέρναγα με τη Σοφία είχαν λειτουργήσει σαν αντίδοτο στο μυαλό μου, που είχε δηλητηριαστεί από εκείνη την επαφή που σας περιέγραψα πιο πάνω. Ήμουν καλά μετά από πολύ καιρό. Δεν τη σκεφτόμουν πλέον και είχα πολύ καλή διάθεση. Είχα ξαναβρει τον εαυτό μου. Και ήρθε ο Σεπτέμβρης. Βρήκα τη Σοφία Πειραιά μαζί με τα άλλα δύο παιδιά που θα κάναμε μαζί διακοπές. Τη Δήμητρα που χαϊδευτικά τη φώναζαν Σουζούκ και τον Γιάννη. Κατευθυνθήκαμε προς τη Μαρίνα της Ζέας όπου θα επιβιβαζόμασταν στο καταμαράν. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν είχα ιδέα που θα πηγαίναμε. Η Σοφία μου το κρατούσε για έκπληξη ως τη τελευταία στιγμή. «Λοιπόν, νομίζω ήρθε η ώρα να μου πεις για πού θα σαλπάρουμε», ρώτησα τη Σοφία. «Ξεκινάμε από Ζέα, πάμε Κύθυρα Αντικύθυρα, Χανιά, ανεβαίνουμε μετά και πάμε Δονούσα. Δουλεύει μια φίλη εκεί, η Άννα Μαρία. Θα πάμε να τη δούμε και μετά βλέπουμε». Επιβιβαστήκαμε στο καταμαράν, τακτοποιηθήκαμε, γνωρίσαμε και τον καπετάνιο, τον Νίκο, ωραίος τυπάς, μάγκας, και ξεκινήσαμε. Η χαρά μου ήταν απερίγραπτη. Γνωρίστηκα και με τα άλλα τα παιδιά, ήταν ωραίοι τύποι, άλλωστε δεν θα έλεγε σε όποιον και όποιον η Σοφία να ταξιδέψει μαζί της. Είχε φτιάξει την τέλεια παρέα για διακοπές και το κλίμα ήταν τέλειο. Είχαμε έρθει να περάσουμε όλοι καλά και ευχαριστούσαμε γι' αυτό τη Σοφία. Μετά από κάποιες ώρες ταξίδι φτάσαμε στα Κύθυρα. Αχ, τα Κύθυρα. Πάντα ήθελα να κάνω το ταξίδι στα Κύθυρα, κυριολεκτικά αλλά και αλληγορικά. Σταματήσαμε σε ένα κολπίσκο φανταστικό. Εκεί κάναμε το μπάνιο μας σε γαλαζοπράσινα και κρυστάλλινα νερά. Παράδεισος. Αφού απολαύσαμε το μπάνιο μας και μετά από ένα υπέροχο γεύμα που μας ετοίμασε η Σοφία, πιάσαμε λιμάνι στην Αγία Πελαγία. Έτσι για να δούμε λίγο το νησί. Εγώ είχα ακούσει για τους καταράκτες της Φώνισσας ή της Νεράιδας και είχα φαγωθεί να πάμε. «Ρε, είναι στο διάολο τη μάνα από εδώ που είμαστε. Είναι στο Μυλοπόταμο. Θα φάμε πόσες ώρες για να πάμε εκεί», μου είπε η Σοφία. Ήξερα όμως πως στο τέλος θα την έπειθα και πως δεν θα μου χαλούσε το χατήρι και την έπεισα. Εν τω μεταξύ, κάποτε είχα γνωρίσει μια επαφή που έμενε στα Κύθυρα και της έστειλα μήνυμα ότι βρισκόμουν στο νησί και ότι θα πηγαίναμε στους καταράκτες. Ήλπιζα να τη δω, αλλά το μήνυμα έμεινε στο διαβάστηκε. Άλλη μια αδιάφορη επαφή. Τέλος πάντων, νοικιάσαμε κάτι γουρούνες με τα παιδιά και βρεθήκαμε στους καταράκτες. Ένα θα σας πω. Μαγεία. Άξιζε. Βασικά κουραστήκαμε λίγο, αλλά κανείς μας δεν το μετάνιωσε. Το βράδυ μαζευτήκαμε στο καταμαράν, στην Αγία Πελαγία.
Πριν το Χάραμα θα ξεκινάγαμε για Αντικήθυρα και μετά Χανιά. Καθίσαμε στο κατάστρωμα, βάλαμε τα ποτάκια μας και αρχίσαμε τα πειράγματα, τα αστεία και καταλήξαμε να λέμε διάφορες ιστορίες. «Αύριο πρώτη στάση στα Αντικήθυρα», είπε κάποια στιγμή η Σοφία και άρχισε να μας λέει την ιστορία για τον μηχανισμό των Αντικηθύρων. Της άρεσαν πολύ αυτά και το έψαχνε γενικά. Την ακούγαμε όλοι με πολύ προσοχή. Μας είπε για τον μηχανισμό, την ιστορία του, το πώς βρέθηκε και πού και ότι αύριο πολύ πριν ξημερώσει θα περνούσαμε πολύ κοντά από εκεί που είχε συμβεί το ναυάγιο. Εκεί δηλαδή που βρέθηκε ο μηχανισμός και όποιος ήθελε να δει το σημείο μπορούσε να μας ξυπνήσει για να το δούμε. Εκείνη σίγουρα θα έμενε εξάγρυπνη για να το δει. Εγώ της είπα «Δεν ξέρω, προσπάθησε να με ξυπνήσεις. Θέλω πολύ να δω το σημείο, αλλά μάλλον χλωμό το κόβω ύστερα από τη σημερινή μέρα. Είμαι κομμάτια». Και μετά από αυτή την κουβέντα αποσυρθήκαμε όλοι στις καμπίνες μας για να ξεκουραστούμε και να κοιμηθούμε. Ξαφνικά τον ύπνο μου διέκοψε ένα δυνατό τράνταγμα που είχε ως αποτέλεσμα σχεδόν να πέσω από την κουκέτα που κοιμόμουν. Κοίταξα το κινητό μου να δω την ώρα, αλλά δεν λειτουργούσε και ένα ηλεκτρονικό ρολόι που υπήρχε κρεμασμένο στην καμπίνα έδειχνε να έχει σταματήσει στις 3:33. Ντύθηκα πρόχειρα και βγήκα από την καμπίνα μου. Το ίδιο και τα παιδιά, ο Γιάννης, η Σουζού και η Σοφία. «Σοφία, τι έγινε?» «Δεν ξέρω. Πάω να βρω τον καπετάνιο να δω τι γίνεται». Εν τω μεταξύ, άλλο ένα δυνατό τράνταγμα μας έκανε να χάσουμε την ισορροπία μας. Το καταμαράν φαινόταν να τραμπαλίζεται και εμείς νιώθαμε σαν μπάλα σε φλιπεράκι. Ακολουθήσαμε με τα χίλια ζόρια τη Σοφία και βρήκαμε τον καπετάνιο, ο οποίος ήταν πολύ σοβαρός και συγχρόνως ανήσυχος. Εκεί καταλάβαμε όλοι ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. «Τι έγινε?» τον ρώτησε η Σοφία. «Τι συμβαίνει?» «Σοφία, δεν είναι καλά τα πράγματα. Μην πανικοβάλλεστε όμως, φορέστε σωσίβια και προσπαθήστε να είστε ψύχρεμοι». «Πες μας, τι γίνεται?» «Έχω χάσει τον έλεγχο του καταμαράν. Δεν λειτουργεί τίποτα και έχουμε πέσει σε τρικυμία. Προσπαθώ να στείλω σήμα κινδύνου, αλλά ο ασύρματος δεν δουλεύει. Μόνο στατικά πιάνει. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Όλα έγιναν από τη μια στιγμή στην άλλη, χωρίς προειδοποιητικά σημάδια και δεν έλαβα καμία ένδειξη για επιδείνωση του καιρού. Τα όργανα του σκάφους δεν λειτουργούν και η πηξίδα κάνει σαν τρελή. Το μόνο που ξέρω είναι ότι βρισκόμαστε κοντά στο σημείο που έγινε στην αρχαιότητα το ναυάγιο των Αντικηθύρων. Την ώρα που έλεγε αυτό, είδα κάτι πολύ περίεργο. Κάτι σαν λάμψη στον ουρανό. Τι σκατά είναι αυτό, το βλέπετε κι εσείς?» Κοίταξαν όλοι και δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τι ήταν αυτό που όλοι αντικρίζαμε εκείνη τη στιγμή. Ο καπετάνιος αμέσως μας πρόσταξε να φορέσουμε τα σωσίβια μας. «Θα βγω έξω», είπε, «να δω τι είναι και θα ρίξω φωτοβολίδες. Μήπως μας εντοπίσει κανένα άλλο καράβι ή καΐκι». Η φουρτούνα δεν είχε σταματήσει. Φορέσαμε τα σωσίβια μας. Μετά από λίγο ακούσαμε τον καπετάνιο να μας καλεί να βρεθούμε στο κατάστρωμα. Είχε ρίξει τις φωτοβολίδες και κοίταζε με δέος αυτό που είχαμε δει πριν από λίγο. Το ίδιο καταλήξαμε να κάνουμε κι εμείς. Η θάλασσα ήταν μαύρη και στον ορίζοντα ψηλά και ανάμεσα σε δύο πελώριους βράχους φαινόταν κάτι, πώς να το πω, σαν μια πελώρια ενεργειακή μάζα με έντονο φως, σαν κεραυνή μέσα σε νεφέλωμα που άλλαζε χρώματα και σχήμα συνέχεια. Παλόταν και έβγαζε ένα περίεργο βουητό. Το καταμαράν ακυβέρνητο είχε ρότα προς τα εκεί. Ήταν σαν την νυχτοπεταλούδα που την έλκει το φως της φωτιάς το βράδυ, έτοιμη να καψαλίσει τα φτερά της. «Ετοιμαστείτε για το χειρότερο», μας είπε ο καπετάνιος. «Ό,τι και να είναι αυτό εκεί ψηλά, μας έλκει πάνω στα βράχια, στο σημείο που έγινε το γνωστό ναυάγιο των Αντικηθύρων. Και έτσι όπως πάει, θα το συναντήσουμε κι εμείς σύντομα. Όταν σας πω, να είστε έτοιμοι να πηδήξετε στη θάλασσα». Εγώ δεν είχα προλάβει να συνειδητοποιήσω όλο αυτό που γινόταν. Όλα γίνονταν τόσο γρήγορα.
Ήταν μια κατάσταση σουρεαλιστική. Ο καπετάνιος ήταν έτοιμος να μας δώσει την εντολή να εγκαταλείψουμε το σκάφος, όταν ξαφνικά η θάλασσα από τη μια στιγμή στην άλλη έγινε λάδι. Ο ήχος που ακουγόταν σταμάτησε. Η ενεργειακή φωτεινή μάζα όμως ήταν εκεί και έδειχνε σαν να άνοιγε εσωτερικά. Νομίζω εκείνη τη στιγμή ήταν σαν να βρισκόμασταν στο μάτι του κυκλώνα. Ξαφνικά ένας εκοφαντικός ήχος ακούστηκε. Μια λάμψη σαν έκρηξη που προερχόταν από το εσωτερικό της μάζας μας τύφλωσε και κάτι σαν νοστικό κύμα διαπέρασε τα σώματά μας, οριάζοντάς μας όλους στο κατάστρωμα. Και μετά ένιωσα τα πάντα να σβήνουν. Το μόνο που θυμάμαι προτού πέσω αναίσθητος είναι μια κολόνα φωτός πάνω από το καταμαράν και τη Σοφία να αιωρείται μέσα σε αυτή, σαν να αντιτράβαγε η μάζα προς το μέρος της. Άνοιξα τα μάτια. Βρισκόμουν σε ένα λευκό δωμάτιο. Θαμπά έβλεπα κάποιες φιγούρες τριγύρω μου. Άρχισα να ουρλιάζω. Άκουσα μια φωνή. «Ηρέμησε», μου είπε. «Είχες ένα ατύχημα. Βρίσκεσαι σε νοσοκομείο. Μη φοβάσαι. Είσαι καλά». Από ό,τι έμαθα, μας είχε περισυλλέξει ένα καΐκι που είδε το σκάφος μας διαλυμένο. Περισυνέλεξαν 4 άτομα. Η Σοφία αγνοεί του. Κάθισα μια εβδομάδα σχεδόν στο νοσοκομείο. Μας πήρε κατάθεση και το λιμενικό. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν τι είχε συμβεί, καθώς δεν είχαν καμία ένδειξη ότι επικρατούσε καταιγίδα στην περιοχή αυτή εκείνο το βράδυ. Κάτι που θα δικαιολογούσε τις μεγάλες ζημιές στο καταμαράν, αλλά και σε εμάς. Εγώ προσπάθησα να τους δώσω μια εξήγηση, όπως και τα άλλα τα παιδιά άλλωστε, για το τι είχε συμβεί εκείνο το βράδυ. Αλλά όποτε τους έλεγα τι είχαμε πραγματικά βιώσει, με κοίταζαν σαν εξωγήινο. Εμένα βασικά με απασχολούσε τι είχε απογίνει η Σοφία. Περίμενα κάθε μέρα νέα από τις έρευνες του λιμενικού, μέχρι που οι έρευνες σταμάτησαν. Μου είπαν ότι θα έπρεπε να το πάρω απόφαση, ότι η Σοφία είχε χαθεί. Μετά από μέρες προσπάθησα να συζητήσω με τα άλλα τα παιδιά τι είχαμε δει. Ανέφερα ότι είδα τη Σοφία να αιωρείται μέσα σε μια κολόνα φωτός και ότι τη ρούφηξε η μάζα. Αλλά αυτοί πλέον δεν ήθελαν να το συζητήσουν. Το είχαν αποβάλει από το μυαλό τους και είχαν πείσει τους εαυτούς τους ότι όλο αυτό ήταν μια ψευδαίσθηση που την προκάλεσε η καταιγίδα και ότι η Σοφία χάθηκε σε αυτή. Δεν τους κατηγορώ, καλά έκαναν, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσαν να συνεχίσουν τη ζωή τους. Να σας πω την αλήθεια, και εγώ το προσπάθησα, αλλά δεν τα κατάφερα και υπάρχει λόγος για αυτό. Μετά από λίγους μήνες από το συμβάν, άρχισαν να μου συμβαίνουν περίεργα πράγματα και να έχω έντονους πονοκεφάλους, όχι συνηθισμένους. Τα βράδια δεν μπορώ να κοιμηθώ καλά. Ίσως να είναι το μετατραυματικό στρες, αλλά δεν είναι έτσι. Βλέπω διάφορα στον ύπνο μου, σαν να βρίσκομαι σε ένα μέρος που δεν έχει χώρο και χρόνο, σαν κάτι να θέλει να επικοινωνήσει μαζί μου, με έναν κώδικα γεμάτο σύμβολα που δεν έχω καταφέρει να αποκωδικοποιήσω. Είναι λες και γεμίζει το μυαλό μου με κρυπτογραφημένη γνώση. Και οι πονοκέφαλοι είναι περίεργοι. Πρώτη φορά που με έπιασαν ήταν όταν πήγα να κάνω τσιγάρο. Με τη μία όταν το ακούμπησα στο στόμα μου ήταν σαν να χτυπούσα στο κεφάλι μου χιλιάδες φυριά, σαν έντονη μα πολύ έντονη μικρανία. Και έχω παρατηρήσει πως αυτό γίνεται κάθε φορά που πάω να κάνω τσιγάρο ή να πιω αλκοόλ και γενικά όταν κάνω πράγματα που βλάπτουν τον οργανισμό μου. Σκεφτείτε ότι είμαι ο μόνος που πήγε σε γιατρό γιατί δεν μπορεί να καπνίσει και να πιει αλκοόλ. Με πέρασε λίγο για τρελό, αλλά για καλό και για κακό μου έγραψε να κάνω μαγνητική εγκεφάλου. Προσπάθησα, αλλά κάθε φορά που είναι να την κάνω, το κεφάλι μου πάει να σπάσει από τον πόνο σε σημείο που παραλύω. Κάτι υπάρχει μέσα μου.
κάτι που με ελέγχει. Και σε όσους το λέω, δεν χρειάζεται να σας πω, καταλαβαίνετε την αντίδρασή τους. Νιώθω πως πλέον είμαι κάτι σαν μαριονέτα που έχει χάσει τον έλεγχο του σώματός της. Κάθε φορά που κοιτάζω τα αστέρια, μου έρχεται η Σοφία στο μυαλό. Ξέρω ότι η αλήθεια είναι κάπου εκεί έξω. Νιώθω ότι αργά ή γρήγορα θα ξαναβρεθώ με τη Σοφία. Αλλά αυτή τη φορά μέσω επαφής τρίτου τύπου.